Καλημέρα, όλη μέρα. Σήμερα την είδα αθλητικός τύπος, γιατί λέω, Μαριάννα, λέω να κάνουμε βιτρίνα. Τώρα φέραμε τα καπέλα, τα φόρεσες κατευθείαν ή όχι? Ήρθα στο σπίτι. Ναι, η Μαριάννα νόμιζε ότι το έβαλα για να κάνω story εδώ πέρα για να σας τα δείξω. Και την λέω, όχι Μαριάννα, έτσι ήρθα. Έτσι ήρθα, θα το υιοθετήσω το καπέλο, Μαριάννα, γιατί μου αρέσει. Δεν το φοράμε μόνο έξω, ρε Μαριάννα. Στην Αμερική το ξέρεις τι φοράνε κάθε μέρα όλο το χρόνο. Και τα ξαδέρφια μου, τους αρέσουν. Λοιπόν. Yes, παιδιά, με λίγα λόγια να δώσουμε ένα παλαμάκι, γιατί εχθές τελειώσαμε όλα τα yes που είχαν έρθει εκείνα τα 1500 που λέγαμε. Τελειώσαν, 1500 είναι αυτά. Εξυπηρετούσαμε κιόλας, εντάξει, δώσ' το. Έλα, το βραβείο, πάμε. Και παιδιά, ήρθαν κι άλλα στο καπάκι την επομένη. Επομένως, αυτά βγάζουμε, όπως τα φορέματα που είδατε και είχα άπειρα μηνύματα, θα ανεβούν σήμερα όλα αυτά. Τώρα ανοίγω αυτή την παντελώνα και λέω δεν γίνεται να μην δουν οι φίλες με αυτή την τέλεια παντελώνα yes, εδώ που είναι παιδιά άνετα την φορά.